Ευχαριστούμε πολύ τον καθηγητή. Θα ξεκινήσουμε την τελετή με την απονομή των πτυχίων του προπτυχιακού προγράμματος σπουδών πληροφορική. Παρακαλούμε ο αριστεύσας φοιτητής του προγράμματος σπουδών, κύριος Νικόλαος Κρητικού, με βαθμό 8,98, να προσέλθει για την ανάγνωση του όρκου και τους αποφύτους. Και παρακαλούμε τους αποφύτους όπως σταθούν όρθιοι. Πρώτου Πριτάνος του Πανεπιστημίου και του Κοσμήτωρος της Σχολής Θετικών Επιστημών και Τεχνολογίας, πίστην τε καθομολογώ τίνδε. Από του ιερού περιβόλου του σεπτού τεμένους των μουσών εξερχόμενος, κατ' επιστήμην βιώσομε, ασκών ταύτην θρησκείας εν πνεύματι και αληθεία. Ούτω, χρήσιμον με αυτόν καταστήσω προς άπαντας δεδομένους της εμείς αρρωγής, και εν πάση ανθρώπων κοινωνία ή προς ειρήνην και χριστότητα ηθών συντελέσω. Βαίνον εν ευθεία του βίου δω προς την αλήθεια και το δίκαιον αποβλέπων, και των βίων ανυψώνης τύπων αρετής υπό τη σκέπην της σοφίας. Ταύτην την επαγγελία επιτελούντι, ή ημί, συν τη ευλογία των εμών καθηγητών και επιφυλημένων διδασκάλων, ο Θεός βοηθός εν το βίο. Εδώ, στο χώρο του Ελληνικού Ανεκτού Πανεπιστημίου, ενώπιον του Πριτάνεως, των κοσμητόρων, των καθηγητών μου, των συμφοιτητών μου και ολόκληρης της πανεπιστημιακής κοινότητας, δεσμεύομαι στην τιμή και την υπόλοιψή μου ότι θα χρησιμοποιώ τις γνώσεις που απόκτησα κατά τη διάρκεια των σπουδών μου με πνεύμα ελευθερίας και τεκμηριωμένο στοχασμό. Δεσμεύομαι στην τιμή και την υπόλοιψή μου ότι θα ακολουθώ όσα επιτάσσει η ακαδημαϊκή και επιστημονική δεοντολογία, συμβάλλοντας ενεργά στην προώθηση του ορθού λόγου, της επιστημονικής γνώσης και της τεκμηριωμένης κριτικής και στην ανάσχεση της μυσαλλοδοξίας, των προλήψεων και των συλλογικών ιδεολειψιών προς όφελος της κοινωνίας. Δεσμεύομαι στην τιμή και την υπόλοιψή μου ότι, κατά την άσκηση των μελλοντικών μου δραστηριοτήτων, θα συνδράμω όσους έχουν την ανάγκη μου. Θα προασπίζομαι την ειρήνη, την δικαιοσύνη, την ελευθερία, την ισότητα, τα ατομικά και κοινωνικά δικαιώματα κάθε συνανθρώπου μου, ανεξάρτητα από φύλο, ηλικία, κοινωνική τάξη, θρήσκευμα, γλώσσα, εθνική, φιλετική ή πολιτισμική ταυτότητα.